Όπως βλέπετε, αυτά τα άλογα εδώ παίρνουν τους επισκέπτες και τους πηγαίνουν βόλτα στο δάσος. Κοιτάξτε τώρα πόσα άτομα δουλεύουν εδώ πέρα. Κόβεις κάποιο εισιτήριο και ανεβαίνεις πάνω στο άλογο και σε πηγαίνει βόλτα μέσα στο δάσος. Άρα λοιπόν, πόσα επαγγέλματα και πόσες δραστηριότητες θα μπορούσαμε να κάνουμε, κύριοι. Εδώ. Είχατε κόσμο, είχατε? Πάρα πολύ, Ωραία. Πόση ώρα κρατάει η διαδρομή? 40 λεπτό η μικρή διαδρομή. Α, 10 λεπτό. Αλλά έχει και μια μεγάλη μονόρη για ενήλικες. Για ενήλικες. Μόνοι τους ή τους συνοδεύετε? Εκεί πηγαίνει συνοδεύει μπροστά με δικό του άλογο και το πίσω. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Τι άλλη δραστηριότητα έχετε εδώ, μόνο αναρρίχηση? Αναρρίχηση και κάτι φρυνάκια, βαλκούλες για μικρά παιδάκια. Α, και ναι, μάλιστα, και για μικρά παιδάκια. Μάλιστα, ωραία. Εγώ είμαι κάτω από την Αρκαδία. Και εσείς, χρόνια πολλά. Αυτά λοιπόν. Μήπως και δώσουμε και καμιά ιδέα κάτω και στον τόπο μας, ρε παιδιά, που είναι 2 ώρες, 2,5 ώρα από την Αθήνα, που ο επισκέπτης, να ξέρετε, αν δεν βρείτε κάτι να τον κρατήσουμε, δεν θα το ξαναδείτε. Θα πάει εκεί που περνάει ωραία. Αυτά ήθελα να πω. Σας χαιρετώ και ό,τι άλλο δω θα σας το